παράδοσης μας είναι ένα καρποφόρο δέντρο με πολύ βαθιές ρίζες που ξεκινούν από την αρχαιότητα, διαπερνούν το Βυζάντιο και φτάνουν στις μέρες μας. Εμείς γευόμαστε τους πολύτιμους καρπούς τους, που είναι τιμή στους προγόνους μας, πόθος και πάθος για τον πολιτισμό μας, προσήλωση στην οικογένεια, τη φιλία, την αγάπη, αγάπη στις καρδιές μας, ανοχή στη διαφορετικότητα, ομόνοια και αλληλεγγύη μεταξύ μας, όνειρα για το μέλλον. Έτσι εμείς νοούμε την παράδοση, έτσι σκεφτόμαστε και έτσι αισθανόμαστε όλοι όσοι ασχολούμαστε με την παράδοση. Στην ήμερα τα παιδιά μας θα μας ταξιδέψουνε, τικ ήμερα σηκωφτών. Από μια πολύ κουραστική περίοδο, γιατί μέσα στο Σεπτέμβρη είχαμε ακόμα 3-4 εκδηλώσεις, με κορυφαία τη συμμετοχή μας στην Αργυρούπολη στις εκδηλώσεις που έκαναν για του Σταυρού, αλλά και πριν 4 μέρες που εμφανιστήκαμε στο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Παραδοσιακών Χορών στο Θέατρο Δώρα Στράτου, και οι κριτικές που έλαβαν τα παιδιά ήταν ιδιαίτερα εγκομιαστικές, γιατί το Θέατρο Δώρα Στράτου είναι ο ναός της παράδοσης και όποιος περνάει από εκεί και παίρνει άριστα σημαίνει ότι πραγματικά το αξίζει. Τα παιδιά μας λοιπόν τώρα θα μας χορέψουν 3 χορούς που δεν είναι ιδιαίτερα γνωστοί. Το Μάλι από την περιοχή της Γαράσαρης, της Νικόπολης, εκεί με το σπουδαίο κάστρο. Στη συνέχεια Τσαραχότ από το χωριό Τσαράχ και τέλος διπλό Νομάλ Δυτικού Πόντου.
σημαντικότερο λιμάνι του Ευξήνου Πόντου σήμερα είναι η αρχαία Μισός, η πανέμορφη Σαμσούντα. Στη Σαμσούντα, αντί για πυρίχιο, οι πόντοι χόρευαν ένα πολύ δυναμικό χορό που έπαιρνε το όνομά του από την περιοχή, το χορό Σαμσόν. Αυτό θα μας χορέψουν τα παιδιά μας. Πόντο είναι η περιοχή που βρίσκεται και το μοναστήρι της Παναγίας της Σουμελά και φημίζεται ιδιαίτερα για τα ήθη έθιμα και τις παραδόσεις της. Οι ματσουκάτσες, οι γυναίκες δηλαδή της Ματσούκας, ήταν πολύ δυναμικές και αυτό αποδεικνύεται περίτρανα από το ότι στην περιοχή αυτή, στη μοναδική του Πόντου, οι γυναίκες χόρευαν ατσαπάτ. Τα κορίτσια μας τώρα λοιπόν θα χορέψουν το γυναικείο ατσαπάτ της Ματσούκας.
Ξηρανθεί το ημίνο λάριγξ, εάν επιλαθώμεθά σου, ο πάτριος ποντία γη. Έτσι ορκίστηκε την πίστη του στην πατρίδα ένας σπουδαίος πόντιος, ο Λεωνίδας Ιασονίδης. Και έτσι εμείς δεν ξεχνάμε, θυμόμαστε και ξαναζωντανεύουμε την παράδοση. Μια τελετουργία 3.000 χρόνων από τα πλάτανα της Τραπεζούντας, από το χωριό Ατσαπάτ. Σήμερα, 3.000 χρόνια μετά, εδώ,